Όλους, εύχομαι να είστε καλά. Η σημερινή μας η εκπομπή αφορά τον θησαυρό της Τρίας ή αλλιώς τον θησαυρό του Πριάμου. Ποιοι, πότε τον έκλεψαν και πού μπορεί να βρίσκεται σήμερα. Όσοι είστε πρώτη φορά στο κανάλι και σας αρέσουν θέματα αρχαιολογίας, ιστορίας αλλά και αρχαίας Ελλάδας, κάντε φυσικά εγγραφή στο κανάλι. Χτυπήστε όπως πάντα το κουδουνάκι για να λαμβάνετε ειδοποιήσεις για όλα τα βίντεο που ανεβαίνουν στο κανάλι. Και φυσικά αφήστε μου στο τέλος της εκπομπής τα σχόλιά σας για την εκπομπή. Λοιπόν, ξεκινάμε. Έχω βάλει σήμερα μια δημοσκόπηση για τους φίλους που παρακολουθούν ζωντανά την εκπομπή. Ποιοι έχουν σήμερα τον θησαυρό του Πριάμου ή αλλιώς της Τρίας. Μέχρι στιγμής έχουν ψηφίσει 41 άτομα. Όσοι συνδεθείτε, ψηφίστε. Μέχρι στιγμής επίσης δεν έχω δει κάποιος να γράφει αυτό που ήθελα να γράψει. Βέβαια, όσο θα προχωράει η εκπομπή, τόσο θα καταλαβαίνετε και εσείς που περίπου το πηγαίνω. Λοιπόν, ποιοι τον έχουν τον θησαυρό του Πριάμου σήμερα? Τον έχουν οι Αμερικάνοι? 28% απαντάει θετικά. Τον έχουν οι Γάλλοι? 9%. Τον έχουν μήπως οι Άγγλοι? 37%. Και ένα 26% απαντάει πως τον έχουν οι Γερμανοί. Θα σας απαντήσω προς το τέλος της εκπομπής ποιοι είναι αυτοί που τον έχουν και μάλιστα θα σας δώσω και αναλυτικά πληροφορίες για το πώς έγινε όλο το συγκεκριμένο σκηνικό. Εννοείται πως για να ξεκινήσουμε και να πούμε για τον θησαυρό της Τρίας ή αλλιώς του Πριάμου δεν γίνεται να μην αναφέρουμε 5 πράγματα για τον Χάινριχ Σλίμαν, τον Ερίκο Σλίμαν, και έχω πάρει μάλλον 2-3 περικοπές από το Άι Εφημερίδα. Είναι μια καταπληκτική συνέντευξη του δόκτωρος Ράινχαρτ Βίτε, ο οποίος είναι επί σειρά ετών επιστημονικός συνεργάτης του Πανεπιστημίου Χούμπολτ του Βερολίνου. Έχει δώσει λοιπόν μία συνέντευξη στο Αθηναϊκό Μακεδονικό Πρακτορείο Ειδήσεων στον Αντώνη Πολυχρονάκη. Και του τίθεται η εξής ερώτηση: πώς έμαθε ο Χάινριχ Σλίμαν, ο Ερίκος Σλίμαν, πρώτη φορά για τους Έλληνες αλλά και για την Τρία? Το 1829 ο 8χρονος Σλίμαν έλαβε ως χριστουγεννιάτικο δώρο ένα βιβλίο στο οποίο υπήρχε μία εικόνα με την καιόμενη Τρία. Ρώτησε τον πατέρα του εάν υπήρξε πραγματικά και εκείνος του απάντησε φυσικά καταφατικά πως ναι, υπήρξε η Τρία. Τότε ο μικρός Σλίμαν του είπε ότι όταν μεγαλώσει και γίνει πλούσιος θα την βρει. Αυτό τουλάχιστον γράφει στην αυτοβιογραφία του το 1881. Μια άλλη ιστορία την οποία διηγείται ο ίδιος είναι πως ο πατέρας του τον κάθισε στα γόνατα του και του διηγήθηκε την Ηλιάδα. Η έρευνα δεν μπορεί να επιβεβαιώσει εάν αυτά ανταποκρίνονται στην πραγματικότητα ή είναι μια επινόηση του Σλίμαν. Δεν είμαστε σίγουροι γιατί αποφάσισε να ασχοληθεί με την αρχαιολογία και να πάει στην Τρία. Να σας πω ότι πάρα πολλοί σύγχρονοι ερευνητές και επιστήμονες αλλά και αρχαιολόγοι επιμένουν πως ο Σλίμαν είχε κάποιες μεθόδους παράξενες, έχει προκαλέσει κάποιες ζημιές. Κάποιες άλλες φορές τον έχουν πιάσει να λέει ψέματα ή ακόμα και να γράφει ψέματα στην αυτοβιογραφία του, και εν ολίγης υπάρχει ένα μοσαϊκό ψυχισμού το οποίο δείχνει ότι αυτός ο άνθρωπος πλάστηκε σαν χαρακτήρας κάτω από περίεργες συνθήκες. Και σε αυτό ακριβώς απαντάει ο Βίτε στην επόμενη ερώτηση: πού οφείλονταν αυτές οι ανθρώπινες αδυναμίες του? Απαντάει λοιπόν ότι οφείλονταν στην τραυματική παιδική του ηλικία. Σχεδόν πάντα όλα είναι εκεί. Η μητέρα του πέθανε όταν ήταν 9 χρονών. Ο πατέρας του, ο οποίος ήταν πάστορας, απολύθηκε λόγω οικονομικών ατασταλιών. Όλα αυτά τον επηρέασαν και ως ενήλικος προσπάθησε να κάνει την υπέρβασή του. Ο Σλίμαν δεν θα χρειαζόταν σήμερα σύμβουλο δημοσίων σχέσεων. Ξεκάθαρα γιατί. Προέβαλε κάθε υπερβολή τις επιτυχίες του για να αναγνωριστεί από όλους και επινοούσε ιστορίες όπως, για παράδειγμα, στην περίπτωση του παιδικού ενθουσιασμού του για την Τρία, αυτό που έλεγα πριν, ή όταν έλεγε π.χ. ότι η γυναίκα του, η Σοφία, την οποία την έχουμε δει και ντυμένη
με τον θησαυρό ήταν παρούσα κατά τη διάρκεια της ανακάλυψης του θησαυρού του Πριάμου, ενώ στην πραγματικότητα εκείνη την ημέρα, θα μπορούσε να γίνει αυτό και βίντεο συνωμοσιολογικό, βρισκόταν στην κηδεία του πατέρα της η Σοφία. Καταπληκτικό. Συνεχίζω. Έναν άμεμπτο λοιπόν χαρακτήρα ασφαλώς και τον είχε. Ασφαλώς συγγνώμη και δεν τον είχε. Όμως τσαρλατάνος ή τυχοδιώκτης δεν ήταν. Εντάξει, δηλαδή το ένα ότι ήταν ακέραιος δεν ήτανε. Αλλά να τον πεις και τυχοδιώκτη ή τσαρλατάνο, εντάξει, ότι έκανε δηλαδή fake αρχαιολογία, δεν στέκεται. Τα λάθη του δεν πρέπει να αποσιωπούνται αφενός, αλλά οι ερευνητές ή τα μέσα μαζικής ενημέρωσης δεν πρέπει να αναζητούν τον εντυπωσιασμό με αποτέλεσμα να επισκιάζεται και να λησμονείται μεγάλη προσφορά του στην επιστήμη. Και ειδικά στην αρχαιολογία. Με το να χαρακτηρίζεται από μερικούς ως δεύτερος καταστροφέας της Τρίας λόγω των μεθόδων, των ανασκαφών του, αδικείται σοβαρά. Και τώρα θα δώσουμε απάντηση σε ένα ακόμα ερώτημα. Πώς βρέθηκε άραγε ο Σλίμαν στην Τρία? Πώς έφτασε μέχρι την Τουρκία? Προχωράω. Το 66 μέχρι το 70, και αναφέρομαι φυσικά στο 1866 μέχρι 70, έτσι, σπούδασε στη Σορβόνη φιλολογία, φιλοσοφία, λογοτεχνία. Το 1868, όταν έγινε 46 ετών, επισκέπτεται την περιοχή που περιγράφει ο Όμηρος. Την ακριβή αιτία αυτού του ταξιδιού δεν τη γνωρίζουμε όμως. Μήπως είδε κανένα όνειρο? Εκεί συνάντησε συμπτωματικά τον Άγγλο αρχαιολόγο Φρανκ Κάλβερτ, ο οποίος υπέθετε πως στον λόφο Χισαρλίκ βρισκόταν η Τρία. Ο ίδιος δεν είχε τα χρήματα να ξεκινήσει ανασκαφές και έτσι τις ξεκίνησε ο Σλίμαν το 1871. Το 1873 ανακαλύπτει τον θησαυρό του Πριάμου, για τον οποίο θα σας πω σε λιγάκι, τον οποίον εξάγει παράνομα από την Οθωμανική Αυτοκρατορία. Τους λάδωσε τους Οθωμανούς, το έχω δει αυτό και σε ντοκιμαντέρ, έτσι. Είχαν στείλει οι Τούρκοι φρουρά για να τον συλλάβουν, αλλά αυτός τελικά τα κατάφερε, πρόλαβε και φυγάδευσε και κάποιους ακολουθούς του, αλλά και τον θησαυρό. Το 1876 ξεκίνησε ανασκαφές στις Μυκήνες και μετά στην Τύρινθα. Το 1869 παντρεύτηκε την κατά 30 χρόνια νεότερη του Σοφία εγκαστρωμένου και απέκτησαν 2 παιδιά, στα οποία έδωσε τυπικά ομηρικά ονόματα, δηλαδή Ανδρομάχη και Αγαμέμνων. Υπευλήθη σε εγχείρηση το 1890, αλλά δεν ήθελε να μείνει στο νοσοκομείο για μεγάλο διάστημα και έτσι πέθανε στην Νάπολη στο δρόμο της επιστροφής του από την Γερμανία. Τελικά ετάφη στην Αθήνα το 1892 στο μαυσολείο που φιλοτέχνησε ο Τσίλερ. Είχε μια απίστευτα συναρπαστική ζωή. Να πω εδώ ένα σχόλιο, ότι παρατηρώντας τον χρυσό που έχει βρεθεί στις Μυκήνες και τον χρυσό που έχει βρεθεί στην Τουρκία, παρατηρούμε ότι υπάρχει μια αρκετή ομοιότητα στον τρόπο επεξεργασίας και φυσικά στον τρόπο εμφάνισης που έχει ο χρυσός. Πάμε λοιπόν παρακάτω. Τι ισχύει για τον περίφημο θησαυρό του Πριάμου ή αλλιώς της Τρίας? Θα σας διαβάσω τι είπε ο Βίτε και μετά θα σας πω κι εγώ τι ακριβώς έδειξε η δικιά μου η έρευνα όσον αφορά αυτό το κομμάτι. Πάμε λοιπόν. Ο Σλίμαν πίστευε ότι βρήκε τον θησαυρό του Πριάμου, αλλά σύμφωνα με την επιστήμη αυτός χρονολογείται πάνω από 1000 χρόνια αργότερα από τον Τροϊκό πόλεμο. Ο θησαυρός έφτασε στην Αθήνα και η Οθωμανική Αυτοκρατορία διαμαρτυρήθηκε. Ο Σλίμαν φέρεται να ήθελε να δώσει τον θησαυρό στην Ελλάδα, λαμβάνοντας ως αντάλλαγμα την άδεια ανασκαφών στην Ολυμπία, και επειδή του το αρνήθηκαν απλά άλλαξε γνώμη. Έτσι ο θησαυρός εξετέθη για πρώτη φορά στο Λονδίνο, ο Σλίμαν τον δώρισε στην Γερμανία και έφτασε στο Βερολίνο. Και εδώ ακριβώς είναι που ξεκινάει η δικιά μου η έρευνα, που θα σας την πω σε λιγάκι. Μετά από τον Β' Παγκόσμιο λοιπόν πόλεμο εξαφανίστηκε. Ποιος τον πήρε?
Οι Ρώσοι τον πήραν και τον είχαν μεταφέρει στη Μόσχα και σήμερα βρίσκεται στο Μουσείο Πούσκιν. Η γερμανική κυβέρνηση προσπάθησε να τον ξαναφέρει, αλλά δεν τα κατάφερε μέχρι στιγμής. Θα σας πω ότι αυτό που διαπίστωσα από την έρευνα που έκανα είναι ότι οι Ρώσοι χρησιμοποίησαν, όταν μπήκαν στο Βερολίνο και πήραν τον θησαυρό, μετά για να τον αποκρύψουν από την παγκόσμια κοινότητα, χρησιμοποίησαν ένα πάρα πολύ μεγάλο και απλό τέχνασμα. Δηλαδή, το αποθήκευσαν σε αποθήκες, καλά ακούσατε, στο Μουσείο του Πούσκιν, ως μυστικό φάκελο, ως μυστικούς φακέλους. Geheimakte, έλεγε στο YouTube ο Spiegel. Geheimakte, δηλαδή μυστικούς φακέλους. Τώρα, γιατί έχει πολύ μεγάλη σημασία αυτός ο θησαυρός και πάρα πολλοί κόσμος τον έχει υποτιμήσει. Οι Γερμανοί τον εκτιμούν σε κάποια δισεκατομμύρια ευρώ αξία. Καλά ακούσατε. Τον εκτιμούν σε κάποια δισεκατομμύρια ευρώ αξία. Πρώτον, επειδή είναι από εκείνη την εποχή. Δεύτερον, επειδή αναφέρεται σαφώς σε εκείνους τους πολέμους, όμως, που έγιναν. Όμως, θα πρέπει να σκεφτούμε κάτι. Γνώμη μου, έτσι. Ο Μέγας Αλέξανδρος, όταν πήγε εκεί, θυμάστε, στην Τρία, δεν τα είχε βρει όλα αυτά. Δεν βρήκε τον θησαυρό. Μήπως υπήρχε ακόμα και υπήρχε σεβασμός και δεν τα είχαν σηκώσει? Γιατί υπάρχει αυτή η πληροφορία, το τονίζω, ότι πήγε ο Μέγας Αλέξανδρος πριν την εκστρατεία του, βασικά κατά τη διάρκεια της εκστρατείας του, και που πήγε στον τάφο του Αχιλλέα, αν θυμόσαστε καλά. Αυτό και μόνο είναι λιγάκι από μόνο του παράξενο. Θα μου πεις, μπορεί να ήταν από κάτω. Συμφωνώ. Μπορεί να ήταν όντως στα κατώτερα αρχαιολογικά στρώματα που υπήρχαν ακόμα και εκείνη την εποχή. Μην απορείτε γι' αυτό. Επαναλαμβάνω ότι οι Γερμανοί έστειλαν ειδική επιτροπή να ερευνήσει και να βρει τι ακριβώς έγινε, και η Ειρίνα Αντώνοβα, η οποία ήταν διευθύντρια του Μουσείου του Πούσκιν πάνω από 50 χρόνια, στην αρχή το έπαιξε τρελίτσα πως εμείς δεν τα ξέρουμε αυτά, εμείς δεν έχουμε ιδέα, εμείς δεν ξέρουμε τίποτα. Διέρευσε κάποια στιγμή μια φωτογραφία της. Διέρευσε μια φωτογραφία της που την έδειχνε την ίδια να παραλαμβάνει 3 κυβότια από την Γερμανία, τα οποία τα φέρανε οι Ρώσοι στη Ρωσία. Εντάξει, 3 κυβότια. 3 κυβότια με χρυσό. 3 κυβότια με χρυσό. Γι' αυτό και λένε ότι αξίζει δισεκατομμύρια. Όχι μόνο λόγω του γεγονότος ότι είναι χρυσός ή ξέρω εγώ πόσο ποσότητα είναι, αλλά επειδή αναφέρεται σε εκείνη την εποχή. Εντάξει. Λοιπόν, τώρα να σας πω κάτι ακόμα. Οι Γερμανοί προσπάθησαν αυτόν τον θησαυρό να τον επανακτήσουν. Οι Ρώσοι φυσικά είπανε αποκλείεται. Δεν υπάρχει περίπτωση να επιστραφεί ποτέ μα τον αιώνα τον άπαντα στην Γερμανία. Δεν παίζει αυτό το σενάριο. Οι Γερμανοί το έσπρωξαν πάρα πολύ. Ας δουν όμως πρώτα τη δική τους την καμπούρα. Και τελικά, από όσο ξέρω μέχρι και σήμερα, δεν έχουν καταφέρει να πάρουν πίσω τον χρυσό της Τρίας από τους Ρώσους. Όμως υπάρχει ένα πολύ μεγάλο όμως, ένα πολύ μεγάλο αλλά. Και ποιο είναι αυτό? Να είμαστε δίκαιοι. Γιατί πρέπει να είμαστε δίκαιοι. Αν δεν είμαστε δίκαιοι, δεν κάνουμε τίποτα. Ο θησαυρός της Τρίας δεν ανήκει ούτε στους Ρώσους, δεν ανήκει ούτε στους Γερμανούς. Όπως καταλαβαίνετε, ξέρετε που το πάω. Ανήκει στο σύγχρονο, αυτό που είναι εκεί τώρα, κράτος της Τουρκίας. Αρχαιολογικά μιλώντας. Ιστορικά μιλώντας, ξέρουμε όλοι που θα πρέπει να ανήκει. Έτσι.
Οι αρχαιότεροι που ήμασταν εκεί ήμασταν εμείς φυσικά. Θα έπρεπε να ανήκει στους απογόνους της αρχαίας Ελλάδας, του Βυζαντίου, ναι, αλλά πρωτίστως θα έπρεπε να ανήκει και στους Τρώες, αν το πάμε έτσι. Αλλά οι Τρώες δεν υπάρχουν πλέον. Έχουν μετικήσει. Εντάξει. Οπότε ούτε οι Γερμανοί έχουν δίκιο, ούτε οι Ρώσοι έχουν δίκιο. Κανονικά, βάσει τοποθεσίας που είναι στον σύγχρονο κράτος της Τουρκιέ, έτσι το λένε σήμερα, της Τουρκίας, για να μην τους μπερδεύουν λέει με τις γαλοπούλες, θα έπρεπε να αποδοθεί στους Τούρκους. Αυτή είναι η αλήθεια, αυτή είναι η πραγματικότητα. Δυστυχώς ή ευτυχώς, αυτό το κρίνει ο καθένας με τη δικιά του τη λογική, αλλά έτσι είναι. Όπως ακριβώς και αν είχε βρεθεί στην Τύρινθα ένας θησαυρός και τον είχαν πάρει, θα έπρεπε να επιστραφεί φυσικά στο κράτος που υπάρχει σήμερα και λέγεται Ελλάς. Σε εμάς δηλαδή. Βλέπετε να συμβαίνει κάτι τέτοιο, όχι μόνο με τα μάρμαρα του Παρθενώνα, που κακώς τα λένε Ελγίνια, με όλα τα αγάλματα, με τα πάντα, με οτιδήποτε υπάρχει εκεί στον κόσμο, στα μουσεία, έτσι. Δεν το κάνουν όμως. Δεν τους αρέσει. Εν πάση περιπτώσει, να πω μια τελευταία πληροφορία η οποία είναι άκρως ενδιαφέρουσα και αφορά το μουσείο Πούσκιν. Λοιπόν, 200.000 αρχαιολογικά κυμήλια, παύλα ευρήματα. Τόσα είναι τα ευρήματα που έχουν υφαρπάξει οι Ρώσοι από τους Γερμανούς. Θα μου πεις, μαλώνουν τώρα οι δύο οι γάδαροι, ποιος έκλεψε από ποιον, και οι δύο κλέφτες είναι. Εντάξει, να τα λέμε και αυτά. Και οι δύο κλέφτες είναι. Και οι μεν και οι δε. Αλλά να το πούμε και αυτό. 200.000 ευρήματα κατηγορούν. Και το ίδιο ακριβώς συμβαίνει και σήμερα. Ουκρανοί κατηγορούν τους Ρώσους ότι οι Ρώσοι έχουν υφαρπάξει από τα μουσεία τους πάρα πολλά ευρήματα και τα έχουν μεταφέρει στην Ρωσία. Λοιπόν, αποκαλύψαμε που βρίσκεται σήμερα ο θησαυρός της Τρίας, ο χρυσός του Πριάμου. Ελπίζω το βίντεο να σας άρεσε. Ελπίζω οι πληροφορίες που σας είπα σήμερα και σας μετέδωσα να σας άρεσαν. Κάντε εγγραφή φυσικά στο κανάλι αν σας άρεσε αυτή η εκπομπή. Like φυσικά στο βίντεο για να μπορέσει ο αλγόριθμος να το σμπρώξει παρακάτω στον επόμενο τηλεθεατή. Και εμείς θα τα πούμε αύριο το βράδυ στις 22:30 και την Παρασκευή και τον Σάββατο εκπομπή για τον χριστιανισμό. Όσοι θέλετε να δείτε και άλλα βίντεο, πατήστε πάνω στο μπλε hashtag που γράφει θετικός. Εναλλακτικά μπείτε στην αρχική του καναλιού για να δείτε τα βίντεο που έχω ανεβάσει σε πάρα πολλές playlist. Από μένα ένα όμορφο βράδυ. Γεια σας.